Γεια χαρά. Ονομάζομαι Βαγγέλης Παπούλιας και θα σας δείξω πώς μπορούμε να συμπληρώσουμε μια δήλωση κτηματολογίου, το έντυπο πληρωμής, χρησιμοποιώντας το DN κτηματολόγιο, το πρόγραμμα που δημιούργησε η Digital News. Ξεκινώντας με την πρώτη οθόνη, αρχίζουμε και συμπληρώνουμε στοιχεία. Δήμος, διαμέρισμα, κοινότητα, νομός είναι τα στοιχεία που θα συμπληρωθούν μόνο μία φορά. Αυτόματα θα μεταφερθούν και στις υπόλοιπες καρτέλες. Άμα θέλουμε μπορούμε να συμπληρώσουμε και τα στοιχεία πληρεξίσιου, νόμιμου αντιπροσώπου και κλείτο. Μόλις τελειώσουμε, πατάμε το κουμπάκι αποθήκευση. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη καρτέλα. Βλέπουμε ότι ο Δήμος, τα στοιχεία του Δήμου έχουν όλα ήδη μεταφερθεί. Βάζουμε τη διεύθυνση, θέση ακινήτου και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Για τη χρήση μπορούμε να πατήσουμε αυτό το κουμπάκι και να δούμε όλες τις χρήσεις που υπάρχουν. Επίσης μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση γράφοντας εδώ την αναζήτησή μας. Το ίδιο και εδώ πέρα. Βλέπουμε ότι άλλο μπορεί να χρειαστούμε από εδώ πέρα. Μόλις τελειώσουμε, πατάμε αποθήκευση. Προχωράμε στην καρτέλα πρόσθετες πληροφορίες. Μπορούμε να γράψουμε τους συνδικαιούχους. Βλέπουμε ότι ο αριθμός συμπληρώνεται αυτόματα, δεν χρειάζεται να συμπληρώσουμε εμείς τίποτα. Μπορούμε επίσης να επιλέξουμε ένα σχεδιάγραμμα, το οποίο έχουμε φτιάξει σε κάποιο πρόγραμμα. Βλέπουμε το σχεδιαγράμμα μας εδώ πέρα. Παντός το κουμπάκι διαγραφή σχεδιαγράμματος μπορεί να διαγραφτεί. Επίσης μπορούμε να συμπληρώσουμε τώρα εδώ πέρα τα στοιχεία των συνιδιοκτητών. Αριθμός γειτόνων. Στις παρατηρήσεις μπορούμε να πατήσουμε το κουμπάκι ποσοστό επί του οικοπαίδου ώστε να συμπληρώσουμε εδώ πέρα το ποσοστό επί της χιλής. Αν δεν θέλουμε το σβήνουμε και γράφουμε επί της 100. Ημερομηνία που θα παραδοθεί.
αποθήκευση και δημιουργία δήλωσης. Βλέπουμε τη δήλωσή μας συμπληρωμένη. Καθώς και το σχεδιάγραμμα στο κατάλληλο μέγεθος. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε την δήλωση και βέβαια να την εκτυπώσουμε. Ας προχωρήσουμε τώρα στο έντυπο πληρωμής. Πατώντας το κουμπάκι φόρτωση τελευταίας καταχώρησης, έρχονται τα στοιχεία της τελευταίας καταχώρησης συμπληρωμένα. Για τον κωδικό ΟΤΑ, το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να πατήσουμε κωδικό. Εδώ μπορούμε φυσικά να κάνουμε αναζήτηση και να πατήσουμε να βρούμε αμέσως το κωδικό μας. Αυτόματος υπολογισμός του κόστους κτηματολόγησης. Άμα θέλουμε πατάμε αποθήκευση τόσο ώστε να αποθηκευτούν τα δεδομένα για χρήση αργότερα και μετά δημιουργία εντύπου. Τόσο απλά έχουμε έτοιμο και το έντυπο πληρωμής, το οποίο μπορούμε να αποθηκεύσουμε και να εκτυπώσουμε φυσικά. Από την αναζήτηση δηλώσεων μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση με βάση το επώνυμο και το αφημί. Πατώντας το κουμπάκι δήλωση μπορούμε να ξαναδημιουργήσουμε το ίδιο το αρχείο, το PDF. Πατώντας το κουμπάκι φόρτωση μπορούμε να φορτώσουμε τα στοιχεία του συγκεκριμένου προσώπου. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για την περίπτωση που θέλουμε να φτιάξουμε νέα δήλωση με τα στοιχεία του ίδιου προσώπου. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να πατήσουμε αποθήκευση στη πρώτη καρτέλα. Προσοχή, αυτό αποθηκεύεται σαν νέα πλέον καταχώρηση, δεν σβήνεται η παλιά, έχει ήδη καταχωρηθεί. Και μπορούμε να συνεχίσουμε να αλλάξουμε εδώ πέρα τα στοιχεία Αυτό που χρειάζεται είναι να κάνουμε αποθήκευση σε κάθε καρτέλα ξεχωριστά. Μόλις τελειώσουμε μπορούμε εδώ να πατήσουμε καθαρισμός πεδίων και μόλις τελειώσουμε πατάμε αποθήκευση και δημιουργία, οπότε αυτή τη στιγμή θα δημιουργηθεί η νέα δήλωση. Γρήγορα και απλά, χωρίς να πληκτρολογούμε πολλές φορές τα ίδια στοιχεία. Πατώντας τώρα αναζήτηση δηλώσεων, βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο εγγραφές για το συγκεκριμένο πρόσωπο και από το ευαδόν μπορούμε να δούμε τις διαφορετικές αυτές εγγραφές. Επίσης μπορούμε να δούμε όλα τα στοιχεία με βάση τον αριθμό του πεδίου. Βλέπουμε εδώ πάνω τον αριθμό του πεδίου πάνω στη δήλωση. Μπορούμε επίσης να επεξεργαστούμε εδώ πέρα όλα τα στοιχεία, ό,τι θέλουμε, και να πατήσουμε το κουμπάκι αποθήκευση. Υπάρχουν οδηγίες συμπλήρωσης του εντύπου, συνοδευτικά έγγραφα και ένα υπόδειγμα δήλωσης. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Είμαι ο Βαγγέλης Παπούλιας από την Digital News Team. Για περισσότερα δείτε το digitalnews.gr. Ευχαριστώ.